Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 14 Ιανουαρίου του 2023. Πάμε στο κέντρο του πρώτου μήνα του 2023. Ο πόλεμος στην Ουκρανία, από εκεί θα ξεκινήσουμε, δυστυχώς συνεχίζεται. Προσπάθησα να δω τι κατάσταση επικρατεί στο Σολεντάρ για να έχουμε μία καθαρή εικόνα, όσο το δυνατότερο καθαρή, γιατί δεν είμαστε εκεί. Φαίνεται ότι ένα μεγάλο μέρος της πόλης το ελέγχουν οι δυνάμεις της Ρωσίας. Αποπειράθηκαν να κάνουν μία αντεπίθεση η Ουκρανία, η οποία φαίνεται ότι δεν είχε αποτελέσματα. Πάντως ένα μικρό κομμάτι της, είδα διάφορους χάρτες καταστάσεως, πιο πολύ δυτικούς, αλλά φαίνεται ότι ένα μικρό κομμάτι της πόλης στα δυτικά το κρατάνε οι Ουκρανοί. Όμως, αν δείτε το χάρτη, ο οδικός άξονας, κυρίως η σιδηροδρομική γραμμή που κατεβαίνει από το Σλοβιάνσκ, Κραματόρσκ και πηγαίνει προς Μπαχμούτ, εκεί φαίνεται ότι κατά τόπους τον έχουν ελέγξει οι ρωσικές δυνάμεις και τείνουν να περικυκλώσουν και τον Μπαχμούτ. Αν δηλαδή αποκοπεί το Σολεντάρ, είναι λίγο ανατολικά από τη σιδηροδρομική γραμμή. Αν λοιπόν αποκοπεί εντελώς η επικοινωνία του Μπαχμούτ με τις βόρειες και δυτικές περιοχές, τότε μπορούμε να πούμε ότι κινδυνεύει να εγκλωβιστεί, να περικυκλωθεί. Θα δούμε πώς θα αντιδράσουν. Πάντως μπορούμε να πούμε ότι η χθεσινή ανακοίνωση του Συμβούλου Ασφαλείας, του εκπροσώπου του Συμβουλίου Ασφαλείας του Λευκού Οίκου, ότι και να πέσει στα χέρια το Σολεντάρ και τον Μπαχμούτ δεν σημαίνει και πολλά πράγματα για τον πόλεμο, ίσως είναι μια προετοιμασία της κοινής γνώμης να αποδεχτεί, να μην θεωρήσει ότι είναι ήττα, να μην αυτό ενισχύσει την ητοπάθεια στις τάξεις του Ουκρανικού στρατού. Πάντως, εάν δούμε το χάρτη, υπάρχει μια γραμμή, όπως σας είπα, ξεκινάμε από βορειοδυτικά, είναι το Σλοβιάνσκ και το Κραματόρσκ, μετά είναι το Σολεντάρ, μετά είναι το Μπαχμούτ και μετά είναι η Κωνσταντίνοφκα, που και εκεί έχουν προσεγγίσει οι Ρώσοι, και πιο κάτω, βορειοδυτικά του Ντονέτσκ, πολύ κοντά, βρίσκεται η πόλη Αντβίβκα. Αυτή είναι η πιο κρίσιμη για την άμυνα της πρωτεύουσας της περιφέρειας Ντονέτσκ, που τώρα έχει είναι μια περιφέρεια που να έχει προσαρτήσει η Ρωσία, γιατί τα πυρά που δέχεται η πρωτεύουσα του Ντονέτσκ προέρχονται από πυροβόλα που βρίσκονται σε αυτήν την πόλη, στην Αντβίβκα. Κατά την άποψή μου είναι ίσως η πιο σημαντική πόλη για την ευρύτερη περιοχή. Αν καταληφθεί και αυτή, τότε ίσως να έχουν πετύχει ένα 90% των προσπαθειών τους οι Ρώσοι να ολοκληρώσουν την κατάληψη εδαφών στο Ντονμπάς, που είναι μια περιφέρεια που αποτελείται από δύο υποπεριφέρειες, το Λουγκάνσκ και το Ντονέτσκ. Αυτά υπό την προϋπόθεση ότι θα συνεχιστεί η προέλαση, γιατί είδα στους χάρτες κάποια εδαφικά κέρδη έχουν οι Ρώσοι. Εκτός και αν έρχεται κάποια αντεπίθεση από την Ουκρανική πλευρά, οι οποίοι είπαν, όπως είπαμε, ότι είναι το 2023 είναι έτος νίκης, έρχονται και οι ενισχύσεις, όπως είπαμε, σταδιακά από τη Δύση, αν και με αργούς ρυθμούς, και αν τελικώς πετύχουν τους στόχους τους και ανακαταλάβουν όσα εδάφη μπορούν ή όλα, όπως είναι και μάλιστα στους στόχους τους. Να πούμε ότι έγιναν και πυραυλικές επιθέσεις χθες και μέχρι σήμερα συνεχίστηκαν στο Κίεβο, χτυπήθηκε το Κίεβο, ο κεντρικός σιδηροδρομικός σταθμός, διάβασα, του Κιέβου δέχθηκε πλήγμα. Είχαμε πυραυλικές επιθέσεις από αέρος, θαλάσσης και ξηράς, που σημαίνει ότι και αεροσκάφη έριξαν πυράβλους κρούζ και πλοία και εδάφους. Τώρα, είχαμε επίσης και στην Οδυσσό μια αποθήκη πυρομαχικών, σύμφωνα με δημοσιεύματα του Ουκρανικού στρατού, ανατινάχτηκε. Συνεχίζονται τα δημοσιεύματα, κυρίως στο γερμανικό τύπο, για τα Λέοπαρτ. Η Υπουργός Άμυνας της Γερμανίας φέρεται παραιτηθήσα, ότι ήδη έχει παραιτηθεί. Το Υπουργείο Άμυνας για ένα δημοσίευμα είπε δεν σχολιάζουμε δημοσιεύματα, δεν διέψευσε πάντως. Αυτό πιθανόν να οφείλεται στη δήλωση που έκανε
για πρωτοχρονιάτικη δήλωση Υπουργός Άμυνας της Γερμανίας και είπε είχα σημαντικές εμπειρίες από τον πόλεμο, αφήνοντας και ένα θετικό πρόσημο στις εμπειρίες και γι' αυτό δέχτηκε επικρίσεις. Όμως κατά την άποψή μου μπορεί εκείνο να είναι το φαινημενικό, κατά βάση είναι το θέμα των Leopard. Η Γερμανία πιέζεται αφόρητα, πρώτον να δεχθεί με βάση το End User Certification να το επεκτείνει και να δώσει τη δυνατότητα στις χώρες που έχει παραχωρήσει Leopard να τα χρησιμοποιήσουν και να τα δώσουν σε άλλη χώρα, για παράδειγμα στην Ουκρανία, και επίσης να δώσει και η ίδια. Όσον αφορά αυτό το πιστοποιητικό τελικού χρήστη, υπάρχει ένα ερωτηματικό. Θα μου πείτε, ο τουρκικός στρατός βρίσκεται με τη δική του σημαία, τη δική του ταυτότητα στα κατεχόμενα. Επιτρέπεται όμως Leopard γερμανικά να βρίσκονται σε μια ξένη χώρα και να κάνουν ένα κατακτητικό επιθετικό αγώνα? Προβλέπεται αυτό στο συμβόλαιο παραχώρησης της Γερμανίας των Leopard στην Τουρκία? Πάντως υπάρχουν δημοσιεύματα που δείχνουν, ενώ από ό,τι είδα η χώρα με το μεγαλύτερο αριθμό Leopard νομίζω ότι είναι η Ολλανδία, αν και έχει παραχωρήσει κάποια, τα πώλησε με την άδεια της Γερμανίας, νομίζω στην Πορτογαλία ή σε κάποια άλλη χώρα, έχει 400 τόσα, η Ελλάδα έχει νομίζω 325 και 330, η Τουρκία, εκεί είμαστε, ίδιο αριθμό Leopard 2, εμείς έχουμε κάποια πιο αναβαθμισμένα και δείχνουν πάλι εμάς, την Ελλάδα και την Τουρκία, να δώσουμε. Η Τουρκία δεν πρόκειται να δώσει, όπως καταλαβαίνετε, κατά πάσα πιθανότητα θα πιεστεί η Ελλάδα. Ο κύριος στις 23 Ιανουαρίου, ο κύριος Παναγιτόπουλος πρέπει να προσέξει, να πάει θωρακισμένος εκεί να αντέξει στις πιέσεις. Θα έλεγα πάντως, αν πιεστεί, να προτείνει να πάνε τα Leopard που έχουν οι Τούρκοι στα κατεχόμενα να τα στείλουν αυτά. Ούτως ή άλλως δεν υπάρχει, η Ελλάδα δεν έχει κάποιο σχέδιο, ούτε η Κύπρος κάποιο σχέδιο να καταλάβει τα κατεχόμενα, γιατί τα έχει εκεί, με επιθετικούς σκοπούς, ας τα πάρει από εκεί. Λοιπόν, αυτά για την... Είδα και ένα άρθρο στο Forbes, το οποίο, αν μπορείτε, διαβάστε το για να μην χάνουμε χρόνο εδώ. Κάνει μια ανάλυση για το δόγμα χρήσης του πυροβολικού μάχης από τη Ρωσία και λέει ότι τελικώς το πλεονέκτημα μετατράπηκε σε αδυναμία της Ρωσίας. Έχει ένα ενδιαφέρον, διαβάστε το. Πάντως είναι αλήθεια ότι ο πόλεμος αυτός είναι αυτό που υπάρχει ένας όρος που λέγεται βληματοκεντρικός, δηλαδή στηρίζεται κυρίως στη ρήψη βλημάτων, είτε με πυράβλους είτε με βλήματα πυροβολικού. Γίνεται η λεγόμενη κατίσχυση του στόχου, προκαλούνται αρκετές καταστροφές και μετά αναλαμβάνουν οι δυνάμεις ελιγμού, δηλαδή το πεζικό και τα τεθωρακισμένα. Είναι αλήθεια αυτό, αξίζει να το διαβάσετε, γιατί έστω και αν είναι από ένα μέσο δυτικό που απηχεί τις απόψεις της Δύσης, βγαίνουν συμπεράσματα. Αν προσπαθείς να διαβάσεις αντικειμενικά τα πράγματα, μπορείς να βρεις την αλήθεια ακόμα και σε ένα γραμμίστικο άρθρο, όπως είναι συνήθως αυτά που προέρχονται από τη Δύση, όπως και από τη Ρωσία. Υπάρχει ένα δημοσίευμα στην Deutsche Welle που λέει ότι πιθανότατα προετοιμάζεται μια νέα επιστράτευση από πλευράς της Ρωσίας. Έχουμε πει ότι γίνονται κάποιες κοινές ασκήσεις του στρατού της Λευκορωσίας με το ρωσικό στρατό στο έδαφος της Λευκορωσίας. Αυτό μεταφράζεται από τους Ουκρανούς ως μια προετοιμασία να ανοίξει ένα νέο μέτωπο η Ρωσία μαζί με το στρατό της Λευκορωσίας από τα βόρεια και να την υποχρεώσει να διασπάσει τις δυνάμεις της, να αποσύρει δυνάμεις από τα μέτωπα και να τα στείλει εκεί, να ασκήσει πίωση τέλος πάντων στην Ουκρανία. Η Ρωσία από την πλευρά της θεωρεί, επειδή συγκεντρώνονται στρατεύματα και στις γύρω χώρες, ότι θα επιτεθούν στη Λευκορωσία. Δεν θεωρώ ότι μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Εν πάση περιπτώσει, επειδή υπάρχουν μια τέτοια κινητικότητα, να δούμε τι λέει η Deutsche Welle και γενικώς οι Γερμανοί για αυτό το θέμα. Η Μόσχα προετοιμάζεται για μια νέα γενικευμένη επίθεση κατά της Ουκρανίας και γι' αυτό θα προχωρήσει σε μια νέα επιστράτευση, προειδοποιούσε πρόσφατα με ένα βίντεο ο Ζελένσκι. Λίγο πριν την πρωτοχρονιά, ο Ουκρανός Υπουργός Άμυνας Ολεξέι Ρεσνικόφ
απίφθινε μήνυμα στους Ρώσους, προειδοποιώντας τους ότι το Κρεμλίνο προετοιμάζεται για νέα επιστράτευση, αλλά και ότι προτίθεται να επιβάλλει στρατιωτικό νόμο για να απογορεύσει την έξοδο των ανδρών από τη Ρωσία. Είναι αλήθεια πάντως ότι αρκετές δεκάδες χιλιάδες ή και εκατοντάδες χιλιάδες νέοι άνδρες έφυγαν στη Γεωργία, στην Τουρκία, σε χώρες της Άπου Ανατολής, Ταϊλάνδη κτλ. Ή στο Καζακστάν, για να αποφύγουν την επιστράτευση. Επισήμως η μερική κινητοποίηση στη Ρωσία που ξεκίνησε στις 21 Σεπτεμβρίου του 2022 δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί. Αυτό θα συμβεί μόνο με την υπογραφή σχετικού διατάγματος από τον Πούτιν, κάτι που δεν έχει συμβεί μέχρι τώρα. Δηλαδή είναι ενισχύει το διάταγμα της επιστράτευσης. Ο Σεργέη Κρυβένκο, από τη Ρωσική Οργάνωση Υπεράσπισης Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων Πολίτες Στρατός Δίκαιο, η οποία χαρακτηρίζεται από τις ρωσικές δημόσιες υπηρεσίες ξένος πράκτορας, αναφέρει ότι σε πολλές περιοχές της Ρωσίας νεαροί άνδρες λαμβάνουν ακόμα και σήμερα έγγραφα στρατολόγησης. Ο Κρυβένκο θυμίζει το διάταγμα του Προέδρου Πούτιν από τον Αύγουστο του 2022, το οποίο αφορά την ενίσχυση των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων σε πάνω από 1.150.000 στρατιώτες. Πολλοί τοποθετούσαν τότε τον συνολικό αριθμό των στρατιωτών σε περίπου 800.000. Στρατεύσιμους, επαγγελματίες στρατιώτες, αξιωματικούς και στρατιώτες στα μέτωπα. Σύμφωνα με τον Σεργέη Κρυβένκο, ήδη από το Δεκέμβριο του 2022, ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού ανακοίνωσε ότι οι στρατιώτες στη Ρωσία θα αυξηθούν σε 1,5 εκατομμύριο. Ο Ρώσος ειδικός εκτιμά ότι πρόκειται για το πρώτο βήμα μιας νέας επιστράτευσης που θα αρχίσει είτε στα τέλη Ιανουαρίου, σε λίγες μέρες δηλαδή, είτε το Φεβρουάριο. Σε παρόμοιο κλίμα κινούνται και οι δηλώσεις του ειδικού σε στρατιωτικά ζητήματα Γιάν Ματβέγεφ στην Deutsche Welle. Πρώτον, δεν υπάρχουν σαφείς ενδείξεις ότι το κράτος έχει σταματήσει τη διαδικασία της επιστράτευσης. Κρατάει όλες τις επιλογές ανοιχτές. Δεύτερον, υπάρχει ένας πρακτικός λόγος. Ρώσοι στρατιώτες είτε πεθαίνουν είτε τραυματίζονται στην πρώτη γραμμή. Αυτό ισχύει ιδιαίτερα για τους επιστρατευμένους, επειδή δεν είναι σωστά εκπαιδευμένοι και προετοιμασμένοι. Άρα αυτοί θα πρέπει να αντικατασταθούν. Σύμφωνα με τον ειδικό, ο τρίτος λόγος για τον οποίο πρέπει να αναμένεται ένα νέο κύμα επιστράτευσης είναι ότι ο πρόεδρος Πούτιν δεν έχει πρόθεση να τερματίσει τον πόλεμο. Θα συνεχίσει όσο κανείς δεν τον εμποδίζει. Είναι επομένως καθοριστικής σημασίας για τους Ρώσους να δημιουργηθούν για το μέλλον εφεδρείες. Ρώσοι υψηλόβαθμοι αξιωματούχοι αρνούνται ωστόσο ότι υπάρχουν σχέδια εκ μέρους της κυβέρνησης για μια νέα επιστράτευση. Δεν βλέπω την ανάγκη να διατάξω μια νέα φάση επιστράτευσης τους επόμενους 6 μήνες, δήλωσε ο Αντρέι Γκουρούλιοφ, μέλος της Επιτροπής Άμυνας της Ρωσικής Δούμας, σε συνέντευξη στην ιστοσελίδα Τσίτα Ρούσια. Δεν πληρούνται οι προϋποθέσεις για μια τέτοια κίνηση. Ακόμη και αυτοί που κλήθηκαν νωρίτερα στις ένοπλες δυνάμεις δεν έχουν σταλεί όλοι στα μέτωπα. Παράλληλα, η βιομηχανία μας θα πρέπει να είναι σε θέση να απομειστεί μια νέα επιστράτευση. Κατά τη γνώμη μου, είναι αναποτελεσματικό να πραγματοποιήσουμε αυτό το βήμα μέσα στους επόμενους 6 μήνες. Εδώ να πούμε ότι πάλι σύμφωνα με ρωσικά δημοσιεύματα προετοιμάζεται ο Πούτιν να είναι και πάλι υποψήφιος στις εκλογές του 2024. Άρα, με δεδομένο ότι θα είναι υποψήφιος και ότι δεν μπορεί να οδηγηθεί τις εκλογές με μία ήττα στα μέτωπα, όλοι θα πρέπει να περιμένουμε ότι ο πόλεμος αυτός θα ενταθεί είτε από τη μια είτε από την άλλη πλευρά, για να έχει είτε η μια είτε η άλλη πλευρά αποτέλεσμα. Από την πλευρά της Ουκρανίας δήλωσε ο Ζελένσκι το 2023 θα απελευθερώσουμε όλα τα εδάφη και θα είναι έτος νίκης. Από την πλευρά του Πούτιν θα επιδιώξει είτε νίκη είτε μία ισοπαλία. Τι εννοώ? Να κρατήσει όσα εδάφη μπορεί ίσως στις 4 περιοχές και να παρουσιάσει την εξέλιξη αυτή ως μία νίκη, ότι προσέθεσε τα εδάφη που ήταν ρωσικά στην Ουκρανική επικράτεια, ότι τα προσάρτησε στην Ρωσία και αυτό ότι είναι μια επιτυχία και ότι αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση στην Ουκρανία. Να επισημάνω πάντως ότι υπάρχουν αρκετά προβλήματα στο δυτικό στρατόπεδο
στην υλοποίηση του στόχου να προμηθευτεί ο Ουκρανικός στρατός δυτικά συστήματα, δυτικά οπλικά συστήματα. Όπως είπαμε και χθες, Σουηδοί ακτιβιστές, διότι πριν από λίγο είδα ότι τουλάχιστον ένας από αυτούς που κρέμασε ανάποδα τον Ερντογάν, ομοίωμα εννοούμε, ονομάζεται Ανδρέας. Κατά πάσα πιθανότητα είναι Ανδρέα. Κατά πάσα πιθανότητα είναι Σουηδός. Ο άνθρωπος λοιπόν αυτός μίλησε, τον ανακάλυψε μάλλον η εφημερίδα Aftonbladet, η σουηδική εφημερίδα, μίλησε εκεί και είπε το εξής. Ακούστε, λέει, εγώ δεν θεωρώ ότι έκανα κάτι ούτε προβοκατόρικο, όπως κατηγορεί ο Πρωθυπουργός της Σουηδίας, κατηγορεί τους δράστες αυτής της ενέργειας ότι είναι προβοκάτορες, έκαναν προβοκάτσια στην αίτηση της Σουηδίας να γίνει πλήρες μέλος του ΝΑΤΟ, και μάλιστα ο Πρωθυπουργός είπε ότι σε μια χώρα που έχουμε 2 δολοφονίες πολιτικών ηγετών, εγώ ξέρω μία για τον Όλαφ Πάλμε, δεν ξέρω δεύτερη, είναι ακατανόητο να φέρνουμε έναν ηγέτη μιας χώρας ανάποδα κρεμασμένο με μια σφαίρα στο κεφάλι. Είναι πρόκληση για την ιστορία της Σουηδίας, είπε ο Πρωθυπουργός. Από την πλευρά τους λοιπόν οι δράστες, ο Ανδρέα, επαναλαμβάνω, κατά πάσα πιθανότητα Σουηδός, υποστηρικτής της Ροζάδα, της βορειοανατολικής Συρίας, δηλαδή αυτού του de facto κράτους που υπάρχει στη βορειοανατολική Συρία, είπε ότι εμείς, λέει, δεν κάναμε τίποτα περίεργο. Χρησιμοποιήσουμε το δικαίωμα της ελεύθερης έκφρασης. Βρήκα στο διαδίκτυο μία μάσκα του Ερντογάν, αγόρασα ένα κουστούμι, το φόρεσα σε μία κάτι σαν κούκλα και το κρέμασα ανάποδα και είπα ότι όλοι οι δικτάτορες έχουν τελικά την ίδια κατάληξη. Ο Μουσολίνι τον κρέμασαν ανάποδα, έτσι θα κρεμαστεί και ο Ερντογάν. Δεν είπαμε, λέει, θα το κάνουμε εμείς. Από πού και ως που, εμείς είμαστε στη Σουηδία. Είπαμε ότι είναι ένας δικτάτορας και θα έχει αυτή την κατάληξη. Γιατί θέλετε να το ποινικοποιήσετε αυτό? Λένε λοιπόν οι ακτιβιστές, οι υποστηρικτές των Κούρδων στη Σουηδία, δεν θεωρούμε ότι εμείς παραβιάσαμε κάποιο νόμο, δεν είναι σωστό να ποινικοποιήσετε αυτή την κατάσταση. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι ότι σε αυτή την ευαίσθητη στιγμή που θα δούμε παρακάτω, προσπαθεί ο Λευκός Οίκος να συνδέσει την παραχώρηση των F-16 με την άρση του βέτο. Ήρθε αυτή η κίνηση των ακτιβιστών που πραγματικά μπορεί να δημιουργήσει σοβαρό πρόβλημα στην διαδικασία άρσης του βέτο από πλευράς της Τουρκίας. Πάντως, είδα τον Τσαβούσογλου ότι ζήτησε να γίνουν τα δέοντα, δηλαδή να συλληφθούν πιθανόν και να επιβληθούν ποινές. Οι άνθρωποι εμφανίστηκαν, αφού εμφανίστηκαν δεν υπάρχουν, γιατί όντως είχαν καλυμμένα τα πρόσωπά τους όταν έκαναν αυτή την ενέργεια, την έκαναν στο Δημαρχείο της Στοκχόλμης σημειωτέων. Εν πάση περιπτώσει, ένα επιπλέον πρόβλημα στα ήδη υπάρχοντα στις σχέσεις Σουηδίας-Τουρκίας, που θα πρέπει και αυτό να ξεπεραστεί για να άρει η Τουρκία το βέτο και να γίνει πλήρες μέλος η Σουηδία. Πάντως, από ό,τι διαβάζω, ήδη προετοιμάζονται οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, η Αγγλία, για να κάνουν εναλλακτικές συμφωνίες με την Σουηδία σε περίπτωση που η Τουρκία επιμείνει στο βέτο, κάτι που θα επιβαρύνει όμως με τη σειρά της τις σχέσεις της Τουρκίας με το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Ιμπραήμ Καλίν, όπως ξέρετε, είναι ο κορυφαίος σύμβουλος του Ταΐπ Ερντογάν. Έχει κατηγορηθεί ότι έχει ειδικές σχέσεις με τις ΗΠΑ. Κάποιοι στην Τουρκία τον παρουσίασαν ως πράκτορα γιατί είχε έναν κωδική ονομασία και αριθμό ως συνεργάτης ενός ιδρύματος το οποίο θεωρείται παράρτημα της CIA. Εν πάση περιπτώσει, είναι όμως αλήθεια ότι ο Καλίν εκφράζει τον Ταΐπ Ερντογάν. Τον είδαμε λοιπόν, ενώ είναι σε εξέλιξη τα εξής. Η πρωτοβουλία του Πούτιν να φέρει κοντά τον Ερντογάν με τον Άσαντ. Τη δήλωση του Άσαντ που είπε
θα συναντηθώ με τον Ερντογάν υπό την προϋπόθεση ότι θα έχουν σταματήσει πλήρως οι τουρκικές επιχειρήσεις στο έδαφος της Συρίας, που σημαίνει θα έχουν αποσυρθεί από τη Συρία. Έχουμε επικείμενη συνάντηση Τσαβούσογλου, Μιγδάτ, του Υπουργού Εξωτερικών της Συρίας, και Λαυρόφ. Ήταν να γίνει τώρα, αυτήν την εβδομάδα, πριν να μεταβεί ο Τσαβούσογλου στις ΗΠΑ, το πήγα νομίζω για την πρώτη-δεύτερη εβδομάδα, πρώτο 15ήμερο του Φεβρουαρίου. Ενώ επίκειται επίσκεψη του Τσαβούσογλου στην Ουάσιγκτον στις 18 Ιανουαρίου, σε λίγες μέρες δηλαδή. Το να βγαίνει ο Καλίν και να λέει ανά πάσα στιγμή μπορεί να αρχίσει επιχείρηση, μια νέα επιχείρηση να εισβάλλουμε στη Συρία, πραγματικά φαίνεται ότι είναι περίεργο. Δεν ξέρω τι θέλουν να πετύχουν, δεν ξέρω αν θέλουν να προκαλέσουν μεγαλύτερη ανησυχία στις ΗΠΑ, να το χρησιμοποιήσουν αυτό σαν διαπραγματευτικό χαρτί τώρα που θα πάει ο Τσαβούσογλου στην Ουάσιγκτον. Πάντως η δήλωση του Καλίν που έγινε σήμερα, ότι ανα πάσα στιγμή μπορεί να εισβάλλουμε στην Συρία, θεωρώ ότι δεν ερμηνεύεται με βάση το κλίμα που έχει δημιουργηθεί ως τώρα, τις κινήσεις που γίνονται και επαναλαμβάνω τις επικείμενες κρίσιμες συναντήσεις Τσαβούσογλου με τον Μπλίνκεν, αλλά και την επίσκεψη του Μπλίνκεν λίγες μέρες μετά στην Άγκυρα. Θα το δούμε, θα είναι ένα από τα επόμενα θέματά μας. Η είδηση που είδαμε χθες μεταδόθηκε αστραπιαία σε πολλά μέσα μαζικής ενημέρωσης, χάσαν και την ψυχραιμία τους πολλοί, με την καλή έννοια έχασαν την ψυχραιμία τους, δηλαδή πανικοβλήθηκαν και παρουσίασαν λανθασμένα, παρασύρθηκαν μάλλον από ένα δημοσίευμα της Wall Street Journal που έλεγε ότι το State Department έστειλε το αίτημα και ο Λευκός Οίκος το αίτημα για παραχώρηση στην Ελλάδα F-35 και στην Τουρκία F-16, τα έστειλε στην Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας του Κογκρέσου. Αυτό λοιπόν με τον τρόπο που παρουσιάστηκε από την εν λόγω εφημερίδα, θεωρήθηκε ότι διασυνδέει η Αμερικανική κυβέρνηση την παραχώρηση, την άδεια παραχώρηση των F-35 στην Ελλάδα με την άδεια παραχώρηση των F-16 στην Τουρκία. Δηλαδή ότι θα τα πήγαινε πακέτο για να ξεπεραστούν έτσι και οι ενστάσεις είτε του Μενέντες είτε και της Ελλάδας στην παραχώρηση των F-16. Τέλος πάντων, επειδή το έψαξα το θέμα, αλλά και άκουσα με μεγάλη προσοχή και τον κύριο Ζεμενίδη, κυρίως τον Μιχάλη Ιγνατίου το πρωί στο Open, στην πρωινή εκπομπή του καναλιού αυτού, και είπε ο Μιχάλης Ιγνατίου, αυτός γνωρίζει, εγώ δεν γνωρίζω καλά τα αμερικανικά πράγματα, πώς λειτουργεί εννοώ θεσμικά η εκτελεστική και η νομοθετική εξουσία, ποιες είναι οι αρμοδιότητες της ΜΕΝ και της ΔΕ. Είπε λοιπόν ότι πρώτα πήγε ξεχωριστά την πρόταση για να δοθούν τα F-35 στην Ελλάδα και όταν ετοίμασαν αυτήν την πρόταση για τα F-16, ο Μενέντες φέρεται να είπε μην τη στέλνετε καν, διότι δεν πρόκειται να περάσει. Άρα δεν υπάρχει καμία διασύνδεση. Αυτό είναι ένα, θα έλεγα ένα τέχνασμα που δημιουργήθηκε για να δημιουργήσει ακριβώς αυτά προκαλέσει αυτά τα προβλήματα και αυτά τα αποτελέσματα, και ότι τελικώς είπε ο κύριος Ιγνατίου, επειδή ακούστηκαν διάφορα και πάλι στα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, ότι προβλέπεται να δοθεί, ότι προβλέπεται είναι νομίζω 10 δις το πρόγραμμα αυτό της αγοράς 40 καινούριων και της επισκευής, της αναβάθμισης άλλων 79 νομίζω F-16 τουρκικών, ότι αυτό το πρόγραμμα ξεπερνάει τα 10 δισεκατομμύρια. Όντως είναι πολλά λεφτά, υπάρχουν τεράστια συμφέροντα από τις βιομηχανίες που θα εισπράξουν αυτά τα λεφτά, και υπόθηκε σε διάφορα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα ότι αυτά τα χρήματα θα έχουν, ότι η βιομηχανία που θα εισπράξει αυτά τα χρήματα έχει επιρροή στο Κογκρέσο και στους Δημοκρατικούς και στους Ρεπουμπλικανούς και είναι δυνατόν
να αλλάξουν ισορροπίες στο εσωτερικό του Κογκρέσου και τελικώς να εγκριθεί. Είπε λοιπόν ο κύριος Ιγνατίου το εξής: υπάρχουν 4 γερουσιαστές και 1 βουλευτής στην Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας, πρόεδρος ο Μενέντες, αντιπρόεδρος ο Ρίς, δημοκρατικός ο ένας, ρεπουμπλικάνος ο άλλος, οι οποίοι ακόμα και ένας από τους 4 συν 1, ένας εάν εκφράσει στοιχειοθετημένα αντιρρήσεις, δεν δίνονται. Είναι έτσι το σύστημα στις ΗΠΑ. Πάντως για όσους θεωρούν ότι είναι αποκλειστικά ζήτημα ελληνικού ενδιαφέροντος, δεν είναι έτσι. Ο νόμος Κατσά είναι ένας νόμος ο οποίος έχει ψηφιστεί για να επιβάλλει κυρώσεις σε χώρες εχθρικές προς τις ΗΠΑ. Με βάση αυτό το νόμο επιβλήθηκαν κυρώσεις για τα F-35 τα τουρκικά, κυρώσεις που συνεχίζουν να ισχύουν. Εμπίπτει η αγορά των S-400 από την Τουρκία σε αυτόν τον νόμο, γι' αυτό εφαρμόστηκε, και όσο οι S-400 είναι στην Τουρκία, άσχετα με τα ελληνικού ενδιαφέροντος θέματα, υπερπτήσεις και τα λοιπά, που καλώς το έκαναν και ο Κρίς Πάπας και ο Μενέντες, οι οποίοι αντέδρασαν σε αυτή την προσπάθεια της αμερικανικής κυβέρνησης, ό,τι και να κάνουν και να μην υπήρχαν υπερπτήσεις, είναι και πάλι περίπου απαγορευτικό να δοθούν τα F-16 εάν δεν φύγουν οι S-400 από την τουρκική επικράτεια, ή τέλος πάντων εάν η Τουρκία δεν αποδεχτεί κάτι που η Τουρκία όχι μόνο δεν θα διώξει τους S-400, λέει, τουλάχιστον τι λέει όμως ότι εγώ θα πάρω και άλλη πυροβολαρχία ή και άλλη συστοιχεία S-400. Αυτά λοιπόν, νομίζω ότι ξεκαθαρίσαμε την κατάσταση και με το θέμα αυτό. Είναι γνωστό, το έχουμε πει, στις 18 Ιανουαρίου είναι προγραμματισμένη συνάντηση Μπλίνκεν Τσαβούσογλου. Ο Τσαβούσογλου θα βρεθεί στην Ουάσιγκτον και προγραμματισμένη. Και είναι προφανές ότι η επίσκεψη Τσαβούσογλου σχετίζεται και με το θέμα της Σουηδίας και της Φινλανδίας, δηλαδή θα το ασκηθούν πιέσεις για να άρει η Τουρκία το βέτο, φυσικά και με τα F-16, και με το θέμα της Ανατολικής Μεσογείου και με τα ελληνοτουρκικά, κυρίως όμως με το θέμα της Ανατολικής Μεσογείου. Για το θέμα της Ανατολικής Μεσογείου έχουμε ένα θέμα στο τέλος, έχουμε ένα άρθρο να διαβάσουμε στο τέλος, μια ανάλυση για την οποία έχω άποψη, έχουμε πει κάποια πράγματα, αλλά έχει ενδιαφέρον να παίρνουμε και από αλλού πληροφορίες που υπάρχουν για το θέμα. Άρα ενώ λοιπόν συμβαίνει αυτό, ενώ υπάρχει με φορτωμένη ατζέντα, οδηγείται ο Τσαβούσογλου στην Ουάσιγκτον, ανακοινώνεται ότι ο Μπλίνκεν θα επισκεφθεί την Ελλάδα, την Τουρκία και το Ισραήλ. Πότε? 2 μέρες μετά, στις 20 και στις 21 Ιανουαρίου 2023 θα βρίσκεται στην Αθήνα και στην Τουρκία και πρόκειται να συμμετάσχει στην σύσκεψη 3+1. Είναι μια διαδικασία που γίνεται μεταξύ Ελλάδας, Κύπρου και Ισραήλ, συν την παρουσία των ΗΠΑ. Τώρα, τι μήνυμα θέλουν να δώσουν οι ΗΠΑ, θα δούμε παρακάτω, ότι και πραγματικά αφού θα συναντηθεί ο Μπλίνκεν με τον Τσαβούσογλου στην Ουάσιγκτον, τι νόημα έχει η επίσκεψή του μετά από 3 μέρες ή 2 πόσες μέρες, δεν ξέρω αν θα πάει πριν ή μετά την Αθήνα, στην Άγκυρα? Τι νόημα μπορεί να έχει η επίσκεψη του Μπλίνκεν στην Άγκυρα? Πραγματικά είναι ένα θέμα που θα πρέπει να το παρακολουθήσουμε. Πάντως με αφορμή όσα συμβαίνουν στην περιοχή μας, δηλαδή τις τελευταίες μέρες έχουν πέσει οι τόνοι από πλευράς της Τουρκίας. Το θα έρθουμε νύχτα, έχουμε να τα ακούσουμε καιρό, και όποτε έχουμε δηλώσεις που αναφέρονται στην Ελλάδα, έστω και με έναν επιθετικό τόνο, όλες σχεδόν οι δηλώσεις στο τέλος των Τούρκων αξιωματούχων καταλήγουν ότι η Τουρκία θέλει το διάλογο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι από κάπου ασκούνται πιέσεις να πέσουν οι τόνοι, να αρχίσει ο διάλογος, γιατί η Ανατολική Μεσόγειος είναι το ζήτημα, και γι' αυτό είχαμε την
πρόσκληση του Υπουργού Ενέργειας της Λιβύης στην Ουάσιγκτον, γι' αυτό είχαμε την επίσκεψη του διοικητή της CIA στην Λιβύη, γι' αυτό έρχεται ο Μπλίνκεν και συμμετέχει, παρότι είναι κατά κάποιο τρόπο θεσμική η παρουσία του στο 3+1. Θα δούμε μετά το σχετικό άρθρο, θα κάνουμε μια αναφορά σε αυτό. Εδώ λοιπόν να πούμε ότι η Ελλάδα έχει αποφασίσει, ο Έλληνας Πρωθυπουργός βρίσκεται σήμερα στην Αλεξανδρούπολη, χθες ήταν στην Κομοτηνή. Είδαμε εκεί τον κύριο Μουμίν ως δήμαρχος να είναι παρόν στην ομιλία που έδωσε ο κύριος. Είχα σήμερα να διαβάσω το άρθρο για το Μουμίν, θα αφήσουμε για την επόμενη φορά, δεν ξέρω αν θα κάνουμε αύριο εκπομπή. Ενώ είχε γίνει μια διαρροή ότι θα παυθεί από τον γραμματέα της αποκεντρωμένης περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, τον είδαμε ακόμα στη θέση του. Το αφήναμε για αύριο. Σήμερα στην Αλεξανδρούπολη ο κύριος Μητσοτάκης μίλησε για το θέμα της μετατροπής της Αλεξανδρούπολης σε κόμβο διανομής φυσικού αερίου. Να τονίσουμε ότι υπάρχει μια αντίστοιχη κίνηση στην Ανατολική Θράκη με πρωτοβουλία του Πούτιν να μετατρέψει την Τουρκία, εμπροκειμένου την Ανατολική Θράκη, σε κόμβο φυσικού αερίου, και έχουμε και μια συμφωνία της Βουλγαρίας με την Τουρκία να παίρνει από αυτόν τον κόμβο φυσικό αέριο. Τώρα αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω, αφού έχει κάνει συμφωνία με την Ελλάδα, έχουμε κάνει αγωγό, ήταν ο Πρωθυπουργός της Βουλγαρίας στα εγγένεια του αγωγού, δεν μπορώ να καταλάβω, θα δούμε, το παρακολουθήσουμε. Και είπε, με την ευκαιρία της επίσκεψης λοιπόν του Έλληνα Πρωθυπουργού, έγιναν δηλώσεις, είδαμε και διάφορα δημοσιεύματα και βίντεο, ότι η Ελλάδα θα ολοκληρώσει το φράχτη, ένα φράχτη 134 χιλιόμετρα, δηλαδή θα πιάσει σχεδόν το σύνολο της παρέμβριας περιοχής, για την αντιμετώπιση αυτής της συντονισμένης επιχείρησης της Τουρκίας να στέλνει αλλοδαπούς στην Ελλάδα και στη Βουλγαρία εσχάτως το τελευταίο διάστημα. Και αυτό το έκανε η Τουρκία από τότε που η Βουλγαρία άρχισε να προσεγγίζει την Ελλάδα στο θέμα της συνεργασίας, της ενεργειακής συνεργασίας. Άρχισε να στέλνει, ως τώρα δεν έστελνε, χρόνια τώρα. Εν πάση περιπτώσει η Βουλγαρία έκανε ένα φράχτη και διάβασα ότι παίρνει καινούργια μέτρα για καινούργια μέτρα, βάζει θερμικές κάμερες και αισθητήρες στο σύνολο του φράχτη που έχει κάνει, για να σταματήσει να αντιμετωπίσει το συντονισμένο σχέδιο και έργο της Τουρκίας να στέλνει αλλοδαπούς είτε από την Αφρική είτε από την Άπο Ανατολή στην Ελλάδα, εσχάτως στη Βουλγαρία και από εκεί στην Ευρώπη, για να υλοποιήσει το σχέδιό του να δημιουργηθούν στην Ευρώπη στρατηγικού χαρακτήρα μουσουλμανικές κοινότητες, τις οποίες η Τουρκία ως χώρα που διεκδικεί ηγετικό ρόλο στον μουσουλμανικό κόσμο θα διαχειρίζεται αναλόγως με τα συμφέροντα που έχει και τους σχεδιασμούς που έχει για τον εαυτό τους ως μια περιφερειακή δύναμη, ως μια δύναμη ηγέτητα του μουσουλμανικού κόσμου, για να ασκεί πίεση και επιρροή στις χώρες της Ευρώπης. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, και ενώ η ελληνική δικαιοσύνη εξάρθρωσε ένα κύκλωμα που με βάση το κατηγορητήριο, είπαμε, ο καθένας είναι αθώος μέχρι να καταδικαστεί τελεσίδικα από ένα δικαστήριο. Πάντως έχει σημασία και το κατηγορητήριο. 24 διασώστες και εργαζόμενοι σε ΜΚΟ στη Λέσβο, σε 24 άτομα, απαγγέλθηκαν κατηγορίες από το δικαστήριο στη Λέσβο. Έγινε ένα μεγάλο θέμα και τώρα λοιπόν προχώρησε το τριμελές εφετείο Λέσβου ομόφωνα στην ακύρωση των πλημεληματικών κατηγοριών για τους 24 διασώστες και εργαζόμενους σε ΜΚΟ, για την υπόθεση που είναι γνωστή και ως Σάρα Μαρτίνη. Θα δούμε γιατί. Είχε προηγηθεί σχετική πρόταση από τον εισαγγελέα που έκανε δεκτές τις ενστάσεις των συνηγόρων των κατηγορουμένων. Η απόσυρση αφορά τα πλημελήματα της κατασκοπίας. Τώρα, αν η κατασκοπία είναι πλημέλημα σε μια χώρα που αντιμετωπίζει σοβαρότατο πρόβλημα εθνικής ασφάλειας, τότε τι να πω. Θα πέσει φωτιά και θα μας κάψει. Λοιπόν, η απόσταση αφορά τα πλημελήματα της κατασκοπίας, της πλαστογραφίας και της παράνομης ακρόασης ραδιοσυχνοτήτων. Άκουγαν δηλαδή τις ραδιοσυχνότητες του λιμενικού και άλλων υπηρεσιών του κράτους και με βάση αυτό ειδοποιούσαν τους μετανάστες και την Τουρκία, πιθανόν άκουγε και η Τουρκία, και έτσι κατήφθηναν τους μετανάστες εκεί που δεν υπήρχαν τμήματα δίωξης ή πρόληψης
της παράνομης μετανάστευσης. Η εκδίκαση των συγκεκριμένων αδικημάτων είχε προχωρήσει έπειτα από 5 χρόνια, από το 2018, λόγω κινδύνου παραγραφής τους και έπειτα από σειρά αναβολών. Με τις ενστάσεις των συνηγόρων να γίνονται δεκτές, οι κατηγορίες δεν αποσύρονται, αλλά ακυρώνονται και πλέον θα παραγραφούν λόγω παρέλευσης της πενταετίας. Υπενθυμίζεται ότι ανάμεσα στους κατηγορουμένους ήταν η Σάρα Μαρτίνι, η Σύρια πρόσφυγας που μαζί με την αδελφή της έγιναν διάσημες από την ταινία The Swimmers στο Netflix, ο Ιρλανδός Σιν Μπίντερ, εργαζόμενος για την ΜΚΟ Έρτσι, ο υπεύθυνος της οργάνωσης Νίκος Καρακίτσος, ο Γερμανός συνταξιούχος Πίτερ Γουίτεμπεργκ, ο οποίος μίλησε στην Καθημερινή και εξήγησε πώς αποφάσισε να βοηθήσει ανθρώπους στα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τελικά βρέθηκε κατηγορούμενος. Η δίκη στο τριμελές εφετείο Μυτιλήνης ξεκίνησε την περασμένη Τρίτη, έπειτα από 4 χρόνια αναβολών. Όλοι οι συνήγοροι είχαν κάνει ενστάσεις ακυρότητας του κλητηρίου και της προδικασίας, καθώς υπήρχαν πολλά νομικά λάθη. Όπως δήλωσε στην Καθημερινή ο Ζαχαρίας Κεσές, ένας εκ των δικηγόρων της Σάρα Μαρτίνι, η επαραπομπή σε δίκη για τα πλημμυρήματα αυτά κρίθηκε άκυρη, γιατί δεν είχε μεταφραστεί πλήρως στο κατηγορητήριο, όπως προβλέπει ο νόμος, το οποίο εξάλλου ήταν ασαφές και αόριστο. Από την άλλη, εκκρεμεί η έρευνα για τις κακουργηματικές κατηγορίες κατά των 24, μεταξύ άλλων σύσταση και υποστήριξη εγκληματικής οργάνωσης, διακίνηση μεταναστών και απάτη. Έπειτα από 5 χρόνια ταλαιπωρίας και αλλεπάλληλα λάθη, τελείωσε το πρώτο κομμάτι μιας υπόθεσης, η οποία εντάσσεται σε μια μεγαλύτερη προσπάθεια ποινικοποίησης της ανθρωπιστικής βοήθειας, τόνισε ο κύριος Κεσές, προσθέτοντας ότι στο εδόλιο βρέθηκαν απλοί άνθρωποι, φοιτητές και συνταξιούχοι, που είχαν έρθει για μικρό χρονικό διάστημα στη Λέσβο για να βοηθήσουν με το προσφυγικό. Τώρα, επειδή κάποια στιγμή πήγα στην Σάμο για κάποια ομιλία, η μισή πάνω στο αεροπλάνο ήταν από ΜΚΟ. Μίλησα με μια κοπέλα που καθόταν δίπλα μου, η οποία ήταν από τη Γαλλία, Ελληνογαλλίδα, φορτωμένη με χρήματα, λέει με πληρώνουν, λέει και έρχομαι εδώ. Δηλαδή, ένα σχέδιο δεν είναι μόνο από τον Ερντογάν. Υπάρχουν και άλλα. Τα χρήματα του Κατάρ, τα χρήματα του Σόρος, μαύρα χρήματα, πιθανόν και ματωμένα και βρώμικα χρήματα, τα οποία μπλέκονται σε αυτή τη διαδικασία. Και ενώ στο Βέλγιο τους άρπαξαν και τα περισσότερα από όσα είχαν γίνει είδαν το φως της δημοσιότητας, στην Ελλάδα η ΜΚΟ, έχετε ακούσει εσείς καμία ΜΚΟ, και εδώ πέρα λάθος έγιναν τα πράγματα και τελικά οι άνθρωποι, αφού έγινε λάθος η διαδικασία, ζητούν την ακύρωσή της. Προσέξτε όμως το πρωτοφανές. Λίγο πριν την ανακοίνωση της απόφασης είχε προηγηθεί παρέμβαση από την ύπατη αρμοστία για τα ανθρώπινα δικαιώματα του ΟΗΕ, που ζητούσε να αποσυρθούν όλες οι κατηγορίες κατά τον 24, δηλαδή ευθεία παρέμβαση στην ελληνική δικαιοσύνη. Συγγνώμη, τι είναι αυτή? Η Ελλάδα τι είναι, μπανανία είναι? Ο οποιοσδήποτε, και τι είναι η ύπατη αρμοστία? Δεν κατάλαβα. Να κοιτάξει να κάνει τη δουλειά της. Εάν αυτοί οι άνθρωποι έκαναν κακουργήματα, με ποια λογική και με ποιο δικαίωμα εμπλέκονται? Μήπως πρέπει ο εισαγγελέας της Μυτιλήνης να απευθύνει κατηγορίες και στην κυρία που θα δούμε παρακάτω, γιατί παρεμβαίνει στο έργο της δικαιοσύνης? Δίκες σαν αυτές προκαλούν βαθιά ανησυχία, καθώς ποινικοποιούν τον εθελοντισμό που σώζει ζωές και δημιουργούν επικίνδυνο προηγούμενο. Δήλωσε για την πολύκροτη δίκη η εκπρόσωπος του ΟΗΕ για τα ανθρώπινα δικαιώματα Λιζ Θροσέλ, όπως μεταδίδει το AFP. Εδώ λοιπόν είναι μια απροκάλυπτη παρέμβαση στη δικαιοσύνη και πιστεύω ότι έπρεπε να κάνει κάτι η δικαιοσύνη. Με ποιο δικαίωμα? Με ποιο δικαίωμα? Και πού ξέρει αυτή η κυρία τι έκαναν αυτοί οι άνθρωποι? Όταν άκουγαν παράνομα τις συχνότητες και τις επικοινωνίες ελληνικών υπηρεσιών. Τι είναι αυτό? Πώς λέγεται? Πραγματικά αποτέλεσε τεράστια έκπληξη για μένα. Διαθέτει η Κυπριακή Δημοκρατία εθνική αμυντική βιομηχανία? Βεβαίως και διαθέτει, και όχι απλά διαθέτει, αλλά έχει αναλάβει έργα για αμυντικά προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης 157 εκατομμυρίων ευρώ. Είναι τεράστια, ένα πολύ μεγάλο ποσό για μια χώρα κατεχόμενη σαν την Κυπριακή Δημοκρατία με απειλή. Για να δούμε λοιπόν τι λέει ο πρόεδρος του Κυπριακού Συνδέσμου Εταιριών Έρευνας και Καινοτομίας, Δόκτωρ Τάσος Κουνούδης, τι είπε στο Φιλελεύθερο για το θέμα. Δεν τα λέμε όλα, πήρα μόνο ορισμένα στοιχεία για να μην τρώμε χρόνο.
Υπάρχει αμυντική βιομηχανία στην Κύπρο? Πώς διαφοροποιείται αυτή μέσω της καινοτομίας? Σήμερα στην Κύπρο υπάρχει μια δυναμική, καινοτόμα και ραγδαία αναπτυσσόμενη κυπριακή αμυντική βιομηχανία, η οποία έχει αναπτύξει υψηλής τεχνολογίας υποδομές, εξειδικευμένη τεχνογνωσία και διεθνείς συνεργασίες, οι οποίες είναι πολύ σημαντικές για τη χώρα μας. Περίπου 30 καινοτόμες κυπριακές εταιρείες τεχνολογίας δραστηριοποιούνται στην αμυντική βιομηχανία, οι οποίες σχεδιάζουν, παράγουν και εξάγουν κυρίως προϊόντα διτής χρήσης, δηλαδή τα προϊόντα τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν τόσο για στρατιωτικούς όσο και για ειρηνικούς σκοπούς. Τα τελευταία 3 χρόνια μάλιστα, οι κυπριακές εταιρείες έχουν σημειώσει εξαιρετικά σημαντικές επιτυχίες με τη συμμετοχή τους σε προγράμματα σχεδιασμού και συμπαραγωγής της επόμενης γενιάς ευρωπαϊκών αμυντικών συστημάτων σε συνεργασία, ακούστε, με τις μεγαλύτερες αμυντικές βιομηχανίες της Ευρώπης. Για να δείτε τι έγκλημα κάναμε στην Ελλάδα. Ξυπνήσαμε, τα είδαμε χθες. Οι κυπριακές εταιρείες που δραστηριοποιούνται στην αμυντική βιομηχανία είναι μέλη του Κυπριακού Συνδέσμου Επιχειρήσεων Καινοτομίας και Έρευνας, ο οποίος υποστηρίζει και προωθεί την αμυντική βιομηχανία στην Κύπρο. Ερώτηση. Ποια είναι η σημασία της σύγχρονης εγχώριας αμυντικής βιομηχανίας σε ένα νησί που είναι υποκατοχή για 48 χρόνια? Δεν είναι απλώς σημαντική, είναι και απολύτως αναγκαία. Τα ωφέλη από την ανάπτυξη της κυπριακής βιομηχανίας είναι πολλαπλά σε επιχειρησιακό, οικονομικό και γεωπολιτικό επίπεδο. Επιχειρησιακά, η εγχώρια αμυντική βιομηχανία μπορεί να ικανοποιήσει βραχυπρόθεσμες και μακροπρόθεσμες επιχειρησιακές ανάγκες της εθνικής φρουράς, συμβάλλοντας σημαντικά στην αυτάρκειά της. Οικονομικά, οι πανάκριβες εισαγωγές εξοπλισμών για την άμυνα μπορεί να μετατραπούν μέσω της βιομηχανικής συνεργασίας σε ένα σημαντικό πόλο ανάπτυξης της ανταγωνιστικότητας της οικονομίας μας, ενώ γεωπολιτικά η κυπριακή αμυντική βιομηχανία μπορεί να συνεισφέρει σημαντικά μέσω της ενεργούς συμμετοχής της και επιτυχημένης τοποθέτησής της στον ευρύτερο ευρωπαϊκό αμυντικό βιομηχανικό χώρο. Ποια είναι η συμβολή των κυπριακών επιχειρήσεων στην ανάπτυξη ευρωπαϊκών αμυντικών συστημάτων? Η κυπριακή αμυντική βιομηχανία συμμετέχει με εξαιρετική επιτυχία από το 2019 στα προγράμματα του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Βιομηχανικής Ανάπτυξης στον τομέα της άμυνας και από το 2021 στα προγράμματα του Ευρωπαϊκού Ταμείου Άμυνας. Τα συγκεκριμένα προγράμματα χρηματοδοτούν ευρωπαϊκές κοινοπραξίες για εκπόνηση αμυντικής έρευνας, σχεδιασμό, ανάπτυξη και βιομηχανοποίηση νέων καινοτόμων ευρωπαϊκών αμυντικών προϊόντων, υποστηρίζοντας την ανταγωνιστικότητα της ευρωπαϊκής αμυντικής τεχνολογικής και βιομηχανικής βάσης στη διεθνή αγορά. Οι κυπριακές εταιρείες έχουν πετύχει, με την υποστήριξη του Υπουργείου Άμυνας, τη συμμετοχή τους σε συνολικά 17 συμβόλαια ανάπτυξης νέων ευρωπαϊκών αμυντικών συστημάτων συνολικής αξίας 172,5 εκατομμυρίων ευρώ. Έκανα λάθος στην αρχή. 172,5 εκατομμυρίων ευρώ. Γεγονός που βάζει πλέον την Κύπρο σοβαρά στο χάρτη της ευρωπαϊκής αμυντικής βιομηχανίας. Ποιος θα το πίστευε? Ποιες είναι οι δυνατότητες της εγχώριας αμυντικής βιομηχανίας και η συμβολή της στην ασφάλεια της Κυπριακής Δημοκρατίας? Η Κυπριακή αμυντική βιομηχανία έχει ήδη αναπτύξει την απαραίτητη υλικοτεχνική υποδομή, τεχνογνωσία και δυνατότητες να συμμετέχει ως συμπαραγωγός πλέον στην ευρωπαϊκή εφοδιαστική αλυσίδα επιχειρησιακών αμυντικών συστημάτων. Είμαστε περήφανοι γιατί οι κυπριακές επιχειρήσεις αναπτύσσουν, μεταξύ άλλων, πρωτοποριακές τεχνολογίες ευφυών μη επανδρωμένων χερσαίων, θαλασσίων και εναέριων οχημάτων, μη επανδρωμένων δηλαδή. Έξυπνο ραντάρ με δυνατότητα εντοπισμού στόχων πέραν του ορίζοντα, ενοποιημένων αντιαεροπορικών συστημάτων για εξουδετερώση drones, συστημάτων ηλεκτρονικού πολέμου, πλατφόρμες κυβερνοασφάλειας, συστήματα έγκαιρου εντοπισμού στόχων, τεχνολογίες προστασίας επικοινωνιών από παρεμβολές, συστήματα θαλάσσιας επιτήρησης και προηγμένα συστήματα στρατιωτικών επικοινωνιών. Μερικές από αυτές τις επιχειρήσεις είναι και από εδώ, από την Ελλάδα, στην Κύπρο. Δηλαδή από Έλληνες της Ελλάδας στην Κύπρο. Γιατί προτίμησαν την Κύπρο? Γιατί εκεί είναι πιο φιλική η χώρα στις επενδύσεις, ενώ εδώ υπάρχουν τα γνωστά προβλήματα. Εάν δεν υπήρχαν αυτά τα προβλήματα, η Ελλάδα θα ήταν μαζί με την Κύπρο, σε συνεργασία με την Κύπρο, μπορεί να έπαιζε ίσως και πρωταγωνιστικό ρόλο στην Ευρώπη. Έχουμε σήμερα τις δυνατότητες και την υποδομή να υποστηρίξουμε την εθνική φρουρά τόσο στο σχεδιασμό και ανάπτυξη λύσεων για επιχειρησιακές τις ανάγκες, όσο και στη συντήρηση και αναβάθμιση συστημάτων που έχει σήμερα στις τάξεις της εθνική φρουρά.
Και όλα αυτά με σημαντικό οικονομικό και τεχνολογικό όφελος, εξασφαλίζοντας ταυτόχρονα το απόρριτο των τεχνολογιών, αυτάρκεια και μακροχρόνια εγχώρια υποστήριξη. Δυστυχώς αυτές τις δυνατότητες δεν τις εκμεταλλεύεται η εθνική φρουρά, αφού η εγχώρια αμυντική βιομηχανία προς το παρόν δεν βρίσκεται εντός των εξοπλιστικών σχεδιασμών του Υπουργείου Άμυνας. Με την περαιτέρω ανάπτυξη της βιομηχανίας μας, ευελπιστώ ότι σύντομα θα έχουμε και τις πρώτες επιτυχίες και εντός των συνόρων μας. Και εκεί η ίδια ασθένεια, θα έλεγα, γιατί η Ελλάδα έχει τα γνωστά προβλήματα. Προτιμούσαμε συνέχεια τις προμήθειες για λόγους άλλους να πληρώναμε στην ουσία λίτρα για πολιτική στήριξη σε ξένους. Τα ίδια ίσως γίνονται και στην Κύπρο, αλλά είδαμε ότι έχει τεράστιες δυνατότητες. Το πρώτο τελευταίο θέμα είναι ένα άρθρο του Σαρικά από το New Post και αναφέρεται στις εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Το διαβάσουμε και κάνω ένα μικρό σχολιασμό. Τα τεράστια αποθέματα υδρογονανθράκων και η αποπομπή της Τουρκίας από τους ενεργειακούς κολοσσούς. Αυτό είναι το βασικό θέμα. Οι νέες γεωστρατηγικές ισορροπίες ξεκάθαρα αναβαθμίζουν κατακόρυφα το ρόλο της Ελλάδας και κυρίως της Κρήτης. Οι πρώτες ενδείξεις, με δεδομένο ότι η ανάλυση των σεισμογραφικών ερευνών του Sanco Swift θα διαρκέσουν μήνες, 6 μήνες το Sanco Swift κάνει για την ExxonMobil και την ελληνική ενεργειακή νοτίως της Κρήτης και νοτιοδυτικά, δείχνουν, όπως αναφέρουν επιστημονικές πληροφορίες, εξαιρετικά ενθαρρυντικές για κοιτάσματα υδρογονανθράκων νότια της Κρήτης. Δηλαδή το Sanco Swift έχει κάνει έρευνες και τα πρώτα στοιχεία δείχνουν ότι υπάρχουν κοιτάσματα νοτιοδυτικά της Κρήτης. Με ανάλογες εκτιμήσεις και για την ευρύτερη θαλάσσια περιοχή έως και τις ακτές της Λιβύης, δηλαδή στη Λιβική ΑΟΣ, καθώς το ερευνητικό σκάφος έχει φτάσει ως τα όρια της μέσης γραμμής μεταξύ της Κρήτης και της Αφρικανικής χώρας. Άρα πιθανόν βρήκε και στα όρια πάνω κοιτάσματα, τα οποία ένα μέρος τους βρίσκονται στην Λιβική ΑΟΣ. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι η πρώτη ερευνητική γεώτρηση από τον ενεργειακό κολοσσό ExxonMobil προγραμματίζεται πλέον ακόμα και εντός του 2024, νωρίτερα δηλαδή από τον αρχικό σχεδιασμό. Σε αυτή τη συγκυρία έρχεται η απόφαση του Διοικητικού Δικαστηρίου της Τρίπολης, η οποία ακυρώνει τη συμφωνία της προσωρινής κυβέρνησης της χώρας με την Τουρκία για κοινή εκμετάλλευση υδρογονανθράκων, αλλά και η δήλωση του Υπουργού Πετρελαίου της χώρας, όπου καλεί την Ελλάδα για συνεργασία και καταγγέλει τις μονομερείς ενέργειες, φωτογραφίζοντας ουσιαστικά την τουρκική τακτική στο ζήτημα των θαλασσίων ζωνών. Η ανησυχία της Άγκυρας, όπως καταδεικνύει η αντίδραση της Αβούσογλου, ο οποίος έσπευσε να καλέσει το μεταβατικό πρόεδρο Μπέιμπα, είναι κάτι παραπάνω από έκδηλη. Δηλαδή, μετά την απόφαση του δικαστηρίου, ο Τσαβούσογλου πήρε τηλέφωνο τον Μπέιμπα. Τι γίνεται, το δικαστήριο μας ακύρωσε τη συμφωνία που κάναμε? Καθώς η Τουρκία αντιλαμβάνεται ότι το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο βρίσκεται ήδη στον αέρα και βάνεται πλέον και εντός της Λιβύης. Πληροφορίες αναφέρουν ότι πίσω από τη διαφαινόμενη αλλαγή στάσης ακόμα και στο εσωτερικό κρύβονται οι έντονες πιέσεις των παγκοσμίως ισχυρών, με πρώτους τους Αμερικανούς, οι οποίοι επιθυμούν γρήγορη εκμετάλλευση των αποθεμάτων υδρογονανθράκων σε συνεννόηση με όλα τα κράτη της περιοχής. Δεν θέλουν δηλαδή εντάσεις. Εξού και η επίσκεψη Μπλίνκεν και του διοικητή της ΣΥΑ στη Λιβύη. Με την Άγκυρα να κινδυνεύει να μείνει εκτός ενεργειακής κακέρας εξαιτίας της προκλητικής στάσης της να διεκδικεί ως δίθεν περιφερειακή δύναμη τη μερίδα του λέοντος, πάνω από το γεγονός ότι αυτό αντίκειται στους κανόνες του διεθνούς δικαίου και του δικαίου της θάλασσας, με τους οποίους ρυθμίζονται τα ζητήματα διευθέτησης των θαλασσίων ζωνών. Και ενώ τα τελευταία χρόνια η Τουρκία προβάλλει όλο και πιο έντονα τη διπλωματία των κανονιοφόρων, όπως έδειξε με τέτοιες ενέργειες στην ΑΟΣ της Κύπρου, όταν ανέπτυξε πολεμικά πλοία απέναντι σε ερευνητικά και πλωτά γεωτρύπανα. Οι νέες γεωστρατηγικές ισορροπίες ξεκάθαρα αναβαθμίζουν το ρόλο της Ελλάδας και κυρίως της Κρήτης, η οποία αποτελεί το πλωτό φρούριο της χώρας, μια ανάσα από τις θαλάσσιες ζώνες που κρύβουν αυτούς τους ενεργειακούς θησαυρούς, και δίνουν τεράστιο πλεονέκτημα στην Αθήνα να μετατρέψει το νησί σε φρουρό των ενεργειακών αποθεμάτων της περιοχής. Και μπορεί στην Κύπρο το τουρκικό πολεμικό ναυτικό να έχει τη δυνατότητα να προβάλλει ισχύ, όμως νότια της Κρήτης το πλεονέκτημα αυτό περνά στην ελληνική πλευρά. Ήδη η Αίγυπτος έσπευσε να ανακοινώσει μονομερώς όρια ως με τη Λιβύη, ενώ νωρίτερα είχε έρθει σε συμφωνία και με την Ελλάδα,
υπογράφοντας συμφωνία για την οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών, ακυρώνοντας στην πράξη το τουρκολιβικό μνημόνιο. Κατά συνέπεια, οποιαδήποτε προσπάθεια της Άγκυρας να προχωρήσει σε τετελεσμένα στη συγκεκριμένη περιοχή δείχνει καταδικασμένη. Αυτό όμως αυξάνει τον κίνδυνο να επιχειρήσει να μεταφέρει αλλού την ένταση σε πιο ευνοϊκό για αυτήν περιβάλλον, όπως είναι ίσως το Ανατολικό Αιγαίο, γεγονός που γνωρίζουν πολύ καλά η Αθήνα και το ελληνικό επιτελείο. Λοιπόν, έχει σημασία, ο δημοσιογράφος κάπου στηρίζεται, αυτός κάνει αμυντικό ρεπορτάζ, αλλά έχει τις πληροφορίες του. Ακούστε, πιστεύω ότι όλα για να προσεγγίσουμε το θέμα πρέπει να ξεκινήσουμε από την εμπλοκή του Άμος Χοκστάιν στην Συμφωνία Οριοθέτησης Λιβάνου-Ισραήλ. Και όταν κατέστη δυνατή μια τέτοια συμφωνία μεταξύ δύο χωρών που δεν αναγνωρίζει μία την άλλη. Ο Λίβανος δεν έχει αναγνωρίσει ποτέ το Ισραήλ. Πέραν των πολέμων που έγιναν, τουλάχιστον 3 πολέμοι τα τελευταία χρόνια. Άρα, εάν κατόρθωσαν αυτές οι δύο χώρες όχι μόνο να οριοθετήσουν, αλλά και να κάνουν και συνεκμετάλλευση. Να το ξαναπούμε ότι η συνεκμετάλλευση γίνεται όταν βρεθεί κοίτασμα σε οριοθετημένη περιοχή πάνω στην όριο γραμμή. Εκεί η εταιρεία που αναλαμβάνει την εκμετάλλευση του κοιτάσματος, εν προκειμένου η Total, επειδή υπάρχουν τρόποι και γίνεται ακριβής μέτρηση πόσο της 100 ανήκει στη μία πλευρά, πόσο στην άλλη, η εταιρεία που εκμεταλλεύεται απονέμει τα του Καίσαρο στο Καίσαρι, δηλαδή δίνει ό,τι δικαιούται στη μία πλευρά, ό,τι δικαιούται στην άλλη. Από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε την εμπλοκή του Άμος Χοκστάιν και έχουμε και τη δήλωση του Πάγιατ ότι περιμένει τις καλές υπηρεσίες του Χοκστάιν και για την Κύπρο, την Τουρκία και την Ελλάδα, και από τη στιγμή που έχουμε την μονομερή κίνηση από την Αίγυπτο, σδριμώχνεται η Τουρκία με αυτό και η Λιβύη και ο Ντβέιμπα, τη δήλωση του Υπουργείου Ενέργειας της Λιβύης επιστρέφοντας από την Ουάσιγκτον που κάλεσε η Ελλάδα να συνεργαστούμε. Έχουμε την επίσκεψη του διοικητή της CIA που συναντήθηκε με τον Μπεϊμπά και τον Χαφτάρ. Έχουμε την επίσκεψη του Προέδρου, του επικεφαλής του Προεδρικού Συμβουλίου της Λιβύης, του Μένθη, και του Ακίλα Σάλεχ στο Κάιρο και υπέγραψαν κοινή διακήρυξη για να γίνει το συνταγματικό πλαίσιο να πάνε μαζί σε εκλογές. Και την επίσκεψη Μπλίνκεν στις 21-22 στην Ελλάδα τουλάχιστον και στην Τουρκία και στο Ισραήλ και συμμετοχή της Αμερικής δια του Μπλίνκεν στην 3+1, όλα αυτά μας δείχνουν ότι καταβάλλονται προσπάθειες και θα καταβληθούν πιθανότατα. Έχουμε και την μυστική συνάντηση στις Βρυξέλλες, παρούσες της Γερμανίας, των διπλωματικών συμβούλων των πρωθυπουργών της Ελλάδας και του Ερντογάν, του Προέδρου. Τότε όλα αυτά μας δημιουργούν μια εικόνα που λέει ότι στην Ανατολική Μεσόγειο θα καταβληθεί προσπάθεια να βρεθούν λύσεις στα προβλήματα και στην επιθετικότητα της Τουρκίας και να επιταχυθούν οι διαδικασίες εκμετάλλευσης των ενεργειακών αποθεμάτων. Υπάρχει ένας κίνδυνος. Εάν αυτό γίνει χωρίς προηγούμενη οριοθέτηση και δοθούν στην Τουρκία μερίδια, χωρίς προηγουμένως να έχει οριοθετηθεί η αποκλειστική οικονομική ζώνη και με την Κύπρο και με την Ελλάδα, αυτό θα είναι μια τεράστια απειλή για την Κύπρο και για την Ελλάδα, και αυτό θα το αναλύσουμε σε μια άλλη εκπομπή. Να πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Δεν είναι ευχάριστο. Τι να κάνουμε? Άμα η πραγματικότητα είναι έτσι, δεν μπορούμε να την κάνουμε ευχάριστη. Αν είναι... Λοιπόν, πρόκειται για ένα άρθρο του Παντελή Σαββίδη που αναφέρεται στο δημογραφικό, το οποίο χτυπάει για άλλη μια φορά καμπανάκι. Ελπίζουμε να τα ακούσουν. Έχει και κριτική αυτό το άρθρο. Είμαστε υποχρεωμένοι να την ακούσουμε την κριτική. Εθνικό έγκλημα και τιμωρία. Διασκεδάζοντας τον Τιτανικό, πάνω στον οποίο βρισκόμαστε, δεν αισθανόμαστε ότι καταραίουμε δημογραφικά, όπως έδειξαν τα στοιχεία της τελευταίας απογραφής και τα αναλύει εξαιρετικά στο άρθρο του ο συγγραφέας Αναστάσιος Λαβρέντζος. Και αφού καταραίουμε δημογραφικά, είτε κάποιος άλλος ή λαοί θα αντικαταστήσουν τους Έλληνες σε αυτήν τη γωνιά της γης, είτε τα 6,4 εκατομμύρια Έλληνες στο τέλος του αιώνα, τόσος προβλέπεται ο πληθυσμός με την υπάρχουσα τάση, θα υποδουλωθούν σε κάποιον ισχυρότερο.
Αυτός είναι ο νόμος της κοινωνικής και ανθρώπινης εξέλιξης. Συμβαίνει χρόνια και τον αξιοποίησαν και οι Έλληνες με διαφορετικό τρόπο κατά την εποχή των δύο μεγάλων απικισμών της αρχαιότητας. Το τραγικότερο είναι ότι το πολιτικό σύστημα κάνει πως δεν καταλαβαίνει και αυτό καθιστά τα πράγματα χειρότερα. Και το ερώτημα είναι γιατί, τι θέλουν οι πολιτικοί ταγοί να κάνουν με αυτή τη χώρα και αυτόν τον λαό? Είναι απλώς οι ονομασίες που έχουν οι λαοί, δηλαδή οι ταυτότητές τους εργαλεία διαχείρισής τους, ή έχουν μια οργανική σχέση με την πορεία τους στον χρόνο? Ο τρόπος που αντιδρά στο φαινόμενο της δημογραφικής κατάρρευσης στο πολιτικό σύστημα και οι διανοούμενοι εκφραστές του παραπέμπει σε μια αντίληψη λύσης του προβλήματος με την αποδοχή Ασιατών, κυρίως μεταναστών από χώρες εκατοντάδων εκατομμυρίων ανθρώπων που ελάχιστοι, αν όχι καμία σχέση έχουν με τα χαρακτηριστικά του ελληνικού πολιτισμού. Άρθρο του κυρίου Μπαλαμπανίδη, μάλιστα, στην Καθημερινή, προτείνει και την κοινοβουλευτική εκπροσώπησή τους, όπως και την εκπροσώπηση των συμπολιτών μας που αισθάνονται υπεράνω βιολογικών φύλων και άλλα σχετικά παρόμοια. Συνταγή δηλαδή δημοκρατικοφανή, αλλά πλήρως αποδομητική. Θα είχε ενδιαφέρον να διαβάσουμε κάποια στιγμή ποιο είναι τελικά το διατάφτα αναλυτών που σκέφτονται και προτείνουν τέτοιες λύσεις. Η πρόταση αυτή, που είναι και πρόταση του πολιτικού συστήματος, τουλάχιστον των τριών κυρίαρχων κομμάτων, αναιρεί τον ορισμό του ποιος είναι και τι είναι Έλληνας, εκτός και αν δεν τους ενδιαφέρει. Μακριά από τις σκέψεις της στήλης τα περί γεννητικής συνέχειας, αλλά η πολιτισμική αποδοχή της διαχρονίας του ελληνικού πολιτισμού από την αρχαιότητα ως σήμερα αποτελεί στοιχειώδη προϋπόθεση για την αναπαραγωγή αυτού του πολιτισμού στον τόπο που γεννήθηκε. Θα μπορούν να επιτελέσουν αυτό το ρόλο τα λίγα εκατομμύρια ανθρώπων που θα μείνουν σε μια χώρα που θα κατακλειστεί από μεταναστευτικά ρεύματα, ή δεν ενδιαφέρει τα κέντρα που διαμορφώνουν το νέο διεθνές σύστημα να παραμείνει ενεργό το αποτύπωμα αυτού του πολιτισμού, του ελληνικού πολιτισμού? Οι μετανάστες έχουν το δικό τους πολιτισμό, ο οποίος είναι διαφορετικός από τον πολιτισμό του τόπου στον οποίο ήρθαν για να ζήσουν. Πρέπει να διατηρήσουν τα δικά τους ταυτοτικά χαρακτηριστικά. Εκείνο που επιχειρείται να τονιστεί είναι πως ο πληθυσμός της Ελλάδας με τα πολιτισμικά του χαρακτηριστικά συρρυκνώνεται. Κάποιοι άλλοι λαοί, πολυάριθμοι εθνικά, θα υπερισχύσουν πληθυσμιακά και τότε η περιθωριοποίηση του ελληνικού πολιτισμού και των Ελλήνων στον τόπο τους θα έχει ήδη επισυμβεί. Είναι μια επιλογή αποδεκτή από όσους διαμορφώνουν τις εξελίξεις στην Ελλάδα? Δυστυχώς, αυτή είναι η επιλογή που κάνει η σημερινή κυβέρνηση. Την έκανε και η προηγούμενη. Είναι και η επιλογή του τρίτου κόμματος, όπως έδειξε η αντίδρασή του στην υπόθεση Drag Queen, και αποτελεί στοιχείο με το οποίο καταθέτει την προοδευτικότητά του ένα ρηχό σύστημα διανοουμένων της χώρας. Δηλαδή, είναι επιλογή του συστήματος γενικά. Και το ερώτημα είναι, πού θέλουμε να πάμε? Διότι με βάση αυτό το ερώτημα προτείνονται οι λύσεις πολιτικής. Με τη σημερινή πολιτική που εκφράζει και υλοποιεί ο κ. Μητσοτάκης, η περιφέρεια έχει συρρυκνωθεί και πρέπει να θεωρείται τελειωμένη υπόθεση. Και η ύπαρξη της ελληνικής περιφέρειας αποτελεί προϋπόθεση της επιβίωσης μιας ελληνικής πρότασης. Η αρχή έγινε επί κυβερνήσεως Γεωργίου Παπανδρέου, με υπουργό εσωτερικών τον Γιάννη Ραγκούση και διοικητική εφαρμογή τον Καλλικράτη. Σε ένα πολιτικό σύστημα που χαρακτηρίζεται από τον επαρχιωτισμό του, η εφαρμογή αυτής της πολιτικής μεταρρύθμισης δημιούργησε στους νομούς της χώρας το γενικό εθνικό πρότυπο. Όπως όλα κατά την αντίληψη του πολιτικού συστήματος πρέπει να συγκεντρωθούν στην πρωτεύουσα της χώρας, ό,τι απομένει στην περιφέρεια πρέπει να συγκεντρωθεί στις έδρες των δήμων. Και έτσι, ιστορικοί δήμοι και κοινότητες με σημαντικό για τα ελληνικά δεδομένα αριθμό κατοίκων ερήμωσαν και συνεχίζουν να ερημώνουν. Άρα γιατί επιδιώκει το αθηναϊκό σύστημα? Θέλει κάποια Ελλάδα? Το τραγικότερο είναι πως αυτές τις τάσεις ούτε θέλει να τις αντιληφθεί, ούτε πολύ περισσότερο να αντιδράσει ο πληθυσμός και του κέντρου και της περιφέρειας. Ο Τιτανικός όμως βυθίζεται και το τέλος είναι ορατό. Ο Ερντογάν θέλει να χρειαστεί, ο Ερντογάν δεν θα χρειαστεί να έλθει με καμιά στρατιωτική επιχείρηση. Ο Ερντογάν είναι ήδη εγκατεστημένος στην Αθήνα, με τη συνένεση όλων και συστήματος και λαού. Τα υπόλοιπα είναι για να ασχολούμαστε, για να μην κάνουμε ανιαρή την καθημερινότητά μας. Έχουμε παραδοθεί. Έχουμε εγκληματίσει κατά της ιστορίας μας. Ή στέλνουμε μήνυμα αγανάκτησης από αυτήν την πολιτική στις εκλογές, ή αναπτύσσουμε ένα διαδικτυακό κίνημα με σύνθημα «Ως εδώ».
Ένα κίνημα χωρίς κομματικές εξαρτήσεις που θα αναπτύξει τον προβληματισμό σε 3 άξονες. Ποιοι είμαστε, πού θέλουμε να πάμε και πώς θα πάμε. Από τις απαντήσεις θα εξαρτηθεί και το εάν θα επέλθει στο το τέλος ή η κάθαρση. Τι να πω, εγώ δεν έχω να πω τίποτα για το άρθρο του Παντελή. Ο Παντελής είναι ένας Έλληνας διανοούμενος, από τους λίγους που έχουμε στην Ελλάδα, με πολύ καθαρό αποτύπωμα στη δημόσια σφαίρα, με τις εκπομπές του στις ανικνεύσεις, με τη διαδικτυακή του τηλεόραση που έχει, με τα άρθρα του κυρίως σαν αυτό που διαβάσαμε. Εδώ θέτει σοβαρούς προβληματισμούς. Απασχολεί κανέναν η πορεία του ελληνισμού μέσα στη διαχρονία, μέσα στον 21ο αιώνα? Εγώ εκτιμώ ότι τα αποτελέσματα της απογραφής δεν απεικονίζουν την πραγματικότητα. Ότι πολλοί δεν δέχθηκαν να απογραφούν. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η δημογραφική κατάρρευση δεν υπάρχει. Καταραίουμε. Η μοναδική περίπτωση που κάποια στιγμή είδα, υπάρχει ένα βιβλίο του Τάσου Λαβρέντζου που αναλύει το θέμα και αποδεικνύει ότι όταν η κυβέρνηση Καραμανλή έδωσε κίνητρα στους πολύτεκνους, στους τρίτεκνους και πάνω, τότε όχι μόνο σταμάτησε η δημογραφική κατάρρευση, αλλά άρχισε να αυξάνονται οι γεννήσεις. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι θέμα πολιτικής. Εδώ λοιπόν ας ελπίσουμε ότι το άρθρο του Παντελή Σαββίδη, παρότι κάποιοι θα δυσαρεστηθούν, και τους καλώ να βγάλουν τα κομματικά γυαλιά και τις κομματικές οτοασπίδες, ανοιχτά μάτια και ανοιχτά αυτιά. Αυτά χρειαζόμαστε οι Έλληνες, αν θέλουμε να επιβιώσει η Ελλάδα και ο ελληνισμός. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomonpolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.